Αμήν. Ευχαριστούμε τον Κύριο για τον λόγο Του που μας έδωσε, να ευλογεί τον ερχόμενο Μιχάλη, την οικογένειά του, την εκκλησία που υπηρετεί. Να ανοίξουμε, αγαπητοί αφοί, τις σελίδες μας, τη γραφή μας, σελίδα 897. Κατά Μάρκο Ευαγγέλιο, κεφάλαιο ΙΕ. 897 σελίδα, κατά Μάρκο Ευαγγέλιο, κεφάλαιο ΙΕ. Και ευθύς το πρωί συνεβουλεύθησαν οι αρχιερείς μετά των πρεσβυτέρων και γραμματέων και όλο το συνέδριο και δέσαντες τον Ιησούν έφεραν και παρέδωκαν στον Πιλάτο. Και ερώτησε αυτόν ο Πιλάτος, «Σύ είσαι ο βασιλεύς των Ιουδαίων?» Ο δε αποκριθής είπε προς αυτόν, «Σύ λέγεις». Και κατηγόρουν αυτόν οι αρχιερείς πολλά. Ο δε Πιλάτος πάλιν ρώτησε αυτόν λέγον, «Δεν αποκρίνεσαι ουδέν, ή δε πόσα σου καταμαρτυρούσι?» Ο δε Ιησούς έτι δεν απεκρίθη ουδέν, ως το Πιλάτος εθαύμαζε. Κατά δε την εορτήν απέλυε εις αυτούς ένα δέσμιο όν την αζήτουν, ή το δε ο λεγόμενος Βαραβάς δεδεμένος μετά των συνωμοτών, ή την εσενστάση έπραξαν φόνο. Και αναβοήσας ο όχλος ήρξε να ζητεί να κάμει, καθώς πάντοτε έκαμνε εις αυτούς. Ο δε Πιλάτος απεκρίθη προς αυτούς λέγον, «Θέλετε να σας απολύσω το βασιλέα των Ιουδαίων?» Επειδή ήξευρε ότι διαφθόνο παρέδοκα αυτόν οι αρχιερείς. Οι αρχιερείς όμως διήγηραν τον όχλο να ζητήσωσι να απολύσει σε αυτούς μάλλον τον Βαραβά. Και ο Πιλάτος αποκριθής πάλι είπε προς αυτούς, «Τι λοιπόν θέλετε να κάμω τούτον τον οποίον λέγεται βασιλέα των Ιουδαίων?» Οι δε πάλι έκραξαν σταύρωσον αυτόν. Ο δε Πιλάτος έλεγε προς αυτούς, «Και τι κακόν έπραξεν?» Οι δε περισσότερο έκραξαν σταύρωσον αυτόν. Ο Πιλάτος λοιπόν θέλω να κάμνει στον όχλο των αρεστών, το αρεστόν απέλυσε εις αυτούς τον Βαραβά και παρέδωκε τον Ιησού αφού εμαστίγωσε αυτόν για να σταυρωθεί. Οι δε στρατιώτε έφεραν αυτόν ένδον της αυλής, το οποίο είναι το πρωτόριον, και συγκαλούσι όλο το τάγμα των στρατιωτών και ενδύουσι αυτόν πορφύραν και πλέξαντες ακάνθινο στέφανο βάλουσι περί την κεφαλήν αυτού. Και ήρχισαν να χαιρετώσει αυτόν λέγοντες, «Χαίρε βασιλεύ των Ιουδαίων». Και έτυπτον την κεφαλήν αυτού με κάλαμον και ενέπτυον εις αυτόν. Και γονιπετούντες προς εκείνον αυτόν. Και αφού ενέπαιξαν αυτόν, εξέδισαν αυτόν την πορφύρα και ενέδισαν αυτόν τα ημάτια αυτού και έφεραν αυτόν έξω για να σταυρώσωσι αυτόν. Και αγκαρεύουσι τεινά Σίμωνα Κυριναίο διαβαίνοντα, ενώ ήρχετο από του αγρού, του πατέρα του Αλεξάνδρου και Ρούφου, για να σηκώσει τον σταυρόν αυτού. Και φέρωσε αυτόν εις τον τόπον Γολγοθά, το οποίο μεθερμινευόμενο είναι κρανίου τόπος. Και έδωνε σε αυτόν να πει ίνον με μειγμένο με σμύρνα, αλλά εκείνος δεν έλαβε. Και αφού εσταύρωσαν αυτόν, διεμερίζονται τα ημάτια αυτού, βάλλοντες κλήρων επ' αυτά, τι έκαστος να λάβει. Ή το δε ώρα τρίτη και εσταύρωσαν αυτόν, και η επιγραφή της κατηγορίας αυτού ήτο επιγεγραμμένη, ο βασιλεύς των Ιουδαίων. Και μετά αυτού σταυρώνουσι δύο ληστάς, ένα εκ δεξιών και ένα εξ αριστερών αυτού. Και επληρώθη η γραφή λέγουσα και μετά ανόμων ελογίστη. Και οι διαβαίνοντες ευλασφήμουν αυτόν, κινούντες τα σκεφαλάς αυτών και λέγοντες, «Ουά, ο χαλών των ναών και δια 3 ημερών οικοδομών, σώσον σε αυτόν και κατάβα από του σταυρού». Ομοίως δε και οι αρχιερείς εμπέζοντες προς αλλήλους, μετά των γραμματέων έλεγον, «Άλλους έσωσε, εαυτόν δεν δύναται να σώσει». Ο Χριστός, ο βασιλεύς του Ισραήλ, ας καταβεί τώρα από του σταυρού για να είδομεν και πιστεύσομεν. Και οι συνεσταυρωμένοι με ταυτού ονείδιζον αυτόν. Ότε δε ήλθε η 6η ώρα, σκότος έγινε φόλη τη γην έως ώρας ενάτης. Και την ώρα την ενάτην εβόησεν ο Ιησούς με τα φωνής μεγάλης λέγον, «Ελοή, Ελοή, λαμά σαβαχθανή», το οποίο μεθερμινευόμενο είναι, Θεέ μου, γιατί με εγκατέλειπες?» Και την των παρεστώτων ακούσαντες έλεγον, «Ιδού τον Ηλία φωνάζει». Δραμών δε εις και γεμίσας σπόγγων από όξους και περιθέσας αυτόν εις κάλαμο, επότιζε αυτόν λέγον, «Αφήσατε ασίδομεν αν έρχεται ο Ηλίας να καταβιβάσει αυτόν». Ο δε Ιησούς εκβαλών φωνή μεγάλη εξέπνευσε, και το καταπέτασμα του ναού εσχεί στις 2 από άνωθεν έως κάτω. Ιδών δε ο εκατόνταρχος ο παριστάμενος απέναντι αυτού ότι ούτως κράξας εξέπνευσε, είπεν, «Αληθώς ο άνθρωπος ούτως ή το Υιός Θεού». Ήσαν δε και γυναίκες από μακρόθεν θεωρούσε,
μεταξύ των οποίων και Μαρία η Μαγδαληνή και Μαρία η μήτρη του Ιακώβου του Μικρού και του Ιωσή και η Σαλόμη. Έτινες και ότε ήτο εν τη Γαλιλαία, οικολούθουν αυτόν και υπηρέτουν αυτόν, και άλλε πολλέ έτινες συνανέβησαν με ταυτού εις Ιεροσόλυμα. Αμήν. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Εδώ είναι τα γεγονότα τα οποία έλαβαν χώρα, αγαπητοί αδελφοί, στη Σταύρωση του Κυρίου μας, του Ιησού Χριστού. Τα γεγονότα είναι γνωστά, αλλά μέσα από τα γεγονότα απορρέουν μηνύματα τα οποία χρειάζεται με τη χάρη του Κυρίου να τα εγκολποθούμε. Η Σταύρωση του Ιησού Χριστού άλλαξε, αγαπητοί αδελφοί, τον κόσμο. Άλλαξε τη ροή της ιστορίας και το έργο του Θεού αρχίζει με τη Σταύρωση του Ιησού Χριστού, στην οποία Σταύρωση επιθυμούσι οι άγγελοι να παρακύψουν. Απορούν πώς ο Χριστός ενανθρωπίστηκε, πώς κατέβηκε από τον ουρανό, πώς στέκεται τώρα ανάμεσα σε δύο ληστές, πώς θυσιάζεται για τον άνθρωπο. Τι αγάπη είναι αυτή? Αγάπη Θεού. Μπήκε μπροστά ο Χριστός. Θα πάω εγώ, Πατέρα, να σταυρωθώ, να πληρώσω για την ανομία του ανθρωπίνου γένους. Και εκεί στήθηκε γέφυρα μεταξύ γης και ουρανού. Δεν μπορούσε ο άνθρωπος να πάει στον ουρανό. Ο Χριστός έστησε αυτή τη γέφυρα, ώστε πας ο πιστεύων εις Αυτόν να έχει ζωή αιώνιον. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Ένα έργο μέγα και θαυμαστό. Αυτό είναι το έργο του Θεού. Να πιστέψουμε στη θυσία του Ιησού Χριστού, στο έργο του Κυρίου. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Και εδώ λέει, ευθύς το πρωί συνεβουλεύθησαν οι αρχιερείς μετά των πρεσβυτέρων και γραμματέων και όλο το συνέδριο και δέσαντες τον Ιησούν. Έφεραν και παρέδωσαν στον Πιλάτο. Συνεβουλεύθησαν, συμβούλιο θανάτου, να θανατώσουν τον Ιησού Χριστό. Ποιοι? Οι άνθρωποι οι οποίοι κρατάνε τις γραφές, αγαπητοί αδελφοί, τους οποίους ο διάβολος χρησιμοποιεί τώρα αρχιερείς, το πιο δυνατό όπλο, γιατί αυτοί παρασύρνε το λαό, παρασύρνε τον όχλο. Εδώ ο διάβολος, αγαπητοί αδελφοί, θα προσπαθήσει να εμποδίσει τον Χριστό από τη σταυρική θυσία. Γιατί αν ο Χριστός δεν σταυρωνόταν, δεν θα μπορούσε να σωθεί το ανθρώπινο γένος. Και θα προσπαθήσει ο διάβολος με όλα τα μέσα, μία με τους αρχιερείς, μετά με τον όχλο, θα προσπαθήσει, αγαπητοί αδελφοί, να διεγείρει το σαρκικό φρόνημα του Ιησού, το οποίο δεν υπήρχε. Διότι ο Χριστός, βλέπουμε, μας λέει ο Απόστολος Παύλος, να περιφέρουμε την έκρωση του Ιησού Χριστού. Δεν απάντησε στις κατηγορίες, στους εμπτισμούς, στους ονειδισμούς, ενώ τον περιεγέλασαν, ήρθε να κάνει το θέλημα του Πατέρα του ουράνιου. Και τι κάνουν αυτοί οι αρχιερείς? Δένουνε τα χέρια του Ιησού Χριστού, αλίμονο στην Εκκλησία, αλίμονο στον άνθρωπο, ο οποίος θα δέσει τα χέρια του Ιησού Χριστού. Δεν μπορεί ο Χριστός να κάνει τίποτε. Μα μπορεί ο άνθρωπος να δέσει τα χέρια του Ιησού? Έρχεται ο Χριστός να ευλογήσει, αλλά εάν του δέσουμε τα χέρια δεν μπορεί να κάνει τίποτε. Και ο άνθρωπος μπορεί να δέσει τα χέρια του Ιησού με απιστία. Δι' απιστίας δεν ειδηνήθησαν να εισέλθουν στη γη της επαγγελίας. Διότι λέει, αν δεν πιστεύεις, ας μην νομίζει ο άνθρωπος, λέει ο Ιάκωβος, θα πάρει κάτω από τον Κύριο. Πρώτη αιτία που μπορεί ο άνθρωπος να δέσει τα χέρια του Ιησού είναι η απιστία. Βλέπει, ακούει, οι Ισραηλίτες έβλεπαν, θαύματα άκουγαν, δεν έλαβαν τίποτα από τον Κύριο. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Δεύτερη αιτία που μπορεί ο άνθρωπος να δέσει τα χέρια του Ιησού είναι, αγαπητοί αδελφοί, η αμαρτία. Οι αμαρτίες σας έβαλαν χωρίσματα μεταξύ του Θεού και σε εσάς. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Ο Θεός δεν ευαρεστείται στην αμαρτία, αγαπητοί αδελφοί. Μπαίνει χώρισμα.
Ο Θεός συμμέλησε αυτούς, τους αμέλησε. Όταν αυτοί γογγίζανε, όταν ο άνθρωπος αποστατεί από του Κυρίου, ο Θεός αποσύρεται. Και υπήρχε ένα διάστημα στο λαό Ισραήλ που είχαν χάσει το Θεό, αλλά μεθόλης θελήσεως εξεζήτησαν τον Κύριο και ευρέθηκε ο Κύριος. Υπάρχει αιτία που ο Θεός απουσιάζει. Εάν αμαρτάνομαι, λέει, εκουσίως, δεν απολείπεται, λέει, θυσία περί αμαρτιών πλέον, αλλά φοβερά της απεκδοχή κρίσεως και έξαψη πυρός. Πήγαινε, μικέτη αμάρτανε, για να μην σου γίνει τι χειρότερο. Άλλη αιτία είναι η περηφάνεια. Ο Θεός αντιτάσσεται στους υπερηφάνους. Στους ταπεινούς, λέει, δίδει χάρη. Αντιτάσσεται στην ασέβεια. Αλλά και ο Θεός δεν ευαρεστείται στο πνεύμα της χλιαρότητας. Όλα αυτά, αγαπητοί αδελφοί, με όλα αυτά δεν με τα χέρια του Ιησού. Μα είναι καλός ο Ιησούς. Πολύ καλός. Ναι, αλλά παιδί μου, έχω προϋποθέσεις. Έχω θέσει όρια. Έχω θέσει τον νόμο της δικαιοσύνης μου. Πώς θα με προσεγγίζεις? Πότε λύνω τα χέρια του Ιησού Χριστού? Όταν προσεγγίζω τον Χριστό με ευλάβεια. Γιατί ο Χριστός εισηκούστη, λέει, για την ευλάβεια αυτού. Και αν το λατρεύομαι με σέβας και με ευλάβεια. Όταν είμαστε μέσα στη δικαιοσύνη του Κυρίου και προσευχόμαστε ενθέρμος, τότε είμαστε δεκτοί ενώπιον του Κυρίου. Όταν συγχωρούμε τον αδελφό μας, μας συγχωρεί και ο Θεός. Όταν δεν συγχωρούμε, του δένουμε τα χέρια και δεν μπορεί ο Θεός να ενεργήσει. Μα γιατί, Κύριε, δεν απαντάς? Γιατί, παιδί μου, έχεις εκκρεμότητες σοβαρές. Και ο άνθρωπος υπερασπίζεται το λάθος του, υπερασπίζεται τη δικαιοσύνη του, αγνοώντας τη, λέει, δικαιοσύνη του Κυρίου. Εάν τη σεραπίσεις το ένα μάγουλο, στρέψε, λέει, και το άλλο. Αυτό λέει η δικαιοσύνη του Κυρίου. Εάν σε αδικήσουνε, μην κάνεις και εσύ το ίδιο. Γιατί δεν ζούμε στο Μωσαϊκό νόμο, οδόντα αντιοδόντος, μου έκανε, θα του κάνω. Μην εκδικείσαι, μην ανταποδίδεις. Αλλά ο Χριστός εδώ παρέδωσε τον εαυτό του, αγαπητοί αδελφοί, στον κρίνοντα δικαίως. Άρα το μυστικό είναι να λύνω τα χέρια του Ιησού, να έχω φρονήματα Κυρίου, να εξητούμε τον Κύριο. Διότι αν Σολομώντα εξητείς το Θεό, θα ευρίσκεται υπό σου. Αλλά αν δεν τον εξητείς και τον εγκαταλείψεις, θα σε απορρίψει διαπαντός. Τι φοβερό πράγμα, αγαπητοί αδελφοί, να δένουνε τα χέρια του Ιησού. Μα ο Χριστός ήρθε να σας ευλογήσει, να σας θεραπεύσει. Όταν δένουμε τα χέρια του Ιησού, χορεύει ο πονηρός. Δεν το καταλαβαίνουνε. Μεσσία ζητάγανε, αγαπητοί αδελφοί, αλλά δεν θέλανε Μεσσία. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Τον πάνε μπροστά στον Πιλάτο, του καταμαρτυρούνε πάρα πολλά, αλλά ο Ιησούς δεν απεκρίθη ουδέν λόγο. Να το πρώτο μάθημα, αγαπητοί αδελφοί. Μπορεί να βρεθείς και να υπάρχουν κατηγορίες. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Οι κατηγορίες είναι των σαρκικών ανθρώπων, οι οποίοι θέλουν να μειώσουν τον άλλον για να υψωθούν αυτοί. Κατηγορούν τον Χριστό γιατί τον ζηλεύουνε και τον κατηγορούν από φθόνο. Αλλά ο Χριστός, αγαπητοί αδελφοί, δεν απάντησε σε κανέναν. Ποιος είναι τώρα ο πνευματικός? Αυτός που απαντάει, αυτός που κατηγορεί, ή αυτός ο οποίος δεν μιλάει? Και δεν μιλάει ο Χριστός διότι είναι τέλειος ανήρ, δυνατός να χαλιναγωγήσει και όλο το σώμα. Να πάρουμε το παράδειγμα του Ιησού Χριστού. Και ο άφρον όταν σιωπά λογίζεται σοφός. Μπορεί ο άντρας σου να σε βρίζει που είσαι του Χριστού. Μπορεί η γυναίκα στο ίδιο. Μη μιλάς. Δείξε παράδειγμα Ιησού Χριστού. Ο πνευματικός έχει ειρήνη, έχει αγάπη. Και όταν ελέγχουμε το στόμα μας, μπορούμε να ελέγξουμε, αγαπητοί αδελφοί, όλο το σώμα μας. Όλη μας τη ζωή. Είσαι νικητής. Είσαι θριαμβευτής. Αν όμως έχεις νεύρα ακόμη, θυμό και οργή, χρειάζεται καθαρισμό η καρδιά μας και η ζωή μας, αγαπητοί αδελφοί. Να μάθουμε να παραδίδουμε τον εαυτό μας στον κρίνοντα δικαίως. Το Μωυσή του κατηγόρησε η Μαριάμ και ο Ααρών. Λέει, ο Μωυσής, λέει, ο οποίος έλαβε γυναίκα Αιθιόπισσα,
τον κατηγορούν γιατί θέλουν να τον μειώσουν, αγαπητοί αδελφοί, στα μάτια τους. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Για να πούνε ότι και εμείς έχουμε αξία. Μόνο ο Μωυσής είναι. Υπάρχει λόγος. Γιατί το λες Μαριάμ, γιατί το λες Ααρών, αφού ο Θεός το ήξερε. Ο Θεός όταν τον κάλεσε ήξερε ότι ο Μωυσής είχε πάρει γυναίκα Αιθιόπισσα. Ο Θεός τον συγχωράει. Αλλά τα αδέρφια του βρίσκουν ελάττωμα. Ευχαριστούμε τον Κύριο να αποκτήσουμε, αγαπητοί αυτή, την καρδιά του Θεού. Ο Θεός τον βλέπει Άγιο. Δεν ευρέθη, λέει, πιστός εν όλο το οίκο αυτού. Πραείς υπερπάντα άνθρωπο επί της γης και ταπεινός. Ποιος είμαι εγώ που θα πάω, Κύριε, να ελευθερώσω το λαό σου? Άγια φρονήματα. Άγια φρονήματα ο Μωυσής, όμως η Μαριάμ και ο Ααρών, επειδή ζηλεύουν, έχουν να πούνε. Και από τη ζήλια βγαίνουν κατηγορίες ψεύτικες. Αγαπητοί αδελφοί, αλλά ο λόγος του Κυρίου μας λέει ότι όπου υπάρχει φθόνος και φιλονικία, εκεί ακαταστασία και παναχρίο πράγμα. Μη κατακαυχάστε και ψεύδεστε κατά της αληθείας. Όταν υπάρχει φθόνος πικρός και φιλονικία, κατακαυχάσαι και ψεύδεσαι κατά της αληθείας. Ο χριστιανός, αγαπητοί αδελφοί, είναι ελεύθερος από αυτά. Δεν μπορεί να περπατάει άνθρωπος του Θεού αναγεννημένος με πνεύμα Άγιο, με παράπονα, πικρίες, φθόνο, ζήλια, να πάθει κακό ο άλλος, να επιπλέψω εγώ. Αυτά, αγαπητοί αδελφοί, είναι φρονήματα του εχθρού. Μπορεί να υπάρξουν, βεβαίως μπορεί να υπάρξουν. Ο Διοτρεφής ο Φιλοπρωτεύων εξουθενούσε τον Ιωάννη τον Απόστολο, το μαθήτη της αγάπης, τον οποίον ο Θεός του εμπιστεύτηκε την Αποκάλυψη. Ανοίχτηκαν οι ουρανοί, οράματα ένδοξα. Ευχαριστούμε τον Κύριο, και όλα αυτά ο Θεός του τα δείχνει, αγαπητοί αδελφοί, στην εξορία. Είσαι εξόριστος από τους ανθρώπους. Ευχαριστούμε τον Κύριο, από τον κόσμο. Είσαι μακριά από τον κόσμο. Έχει ο Θεός ευλογία. Διαφθόνο λοιπόν τον παρέδωσαν, και το πρώτο όπλο, το δεύτερο όπλο μάλλον του διαβόλου, είναι ο όχλος. Το πρώτο είναι οι αρχιερείς. Φοβερό πράγμα. Δεν χρησιμοποιεί ανθρωπάκια, υψηλούς ανθρώπους με αξιώματα. Αυτοί πείθουνε. Αυτοί θα καταδικάσουν τον Χριστό. Αυτοί θα τον σταυρώσουν. Αυτούς χρησιμοποιεί ο διάβολος. Τώρα χρησιμοποιεί τον όχλο. Οι αρχιερείς ξεσηκώνουν τον όχλο. Πάντοτε ο όχλος εμπόδιζε τους ανθρώπους, αγαπητοί αδελφοί, να πάνε στο Χριστό. Είναι ο αμαθής και αστήρικτος όχλος που άγεται και φέρεται, αγαπητοί αδελφοί, από τη σάρκα. Δεν γνωρίζουνε. Οι Φαρισαίοι γνωρίζανε τις γραφές, αλλά ο φθόνος κυριαρχεί υπεράνω των γραφών, υπεράνω της αγάπης του Κυρίου. Και ενώ είναι να απολύσει έναν εκείνο το διάστημα, λέει διαλέξτε το Βαραβά ή το Χριστό. Και οι άνθρωποι, αγαπητοί αδελφοί, ο όχλος, αφού το ξεσηκώσαν οι αρχιερείς, φωνάζαν όλοι το Βαραβά απόλυσον. Δηλαδή υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι εκλέγουν το Βαραβά. Το Βαραβά θέλεις? Το ληστή θέλεις? Ποιον εκλέγεις? Τη διαφθορά θέλεις? Τον Άγιο του Θεού δεν τον θέλεις? Να σε θεραπεύει, να σε σώσει, να σε βάλει στην αιώνια ζωή. Αυτή είναι η όραση του όχλου και των αρχιερέων. Δυστυχώς πολλοί άνθρωποι εκλέγουν το Βαραβά, την παράβαση, τη διαφθορά. Αλλά είμαστε μακάριοι εάν εκλέγουμε τον Ιησού Χριστό. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Και τώρα συγκαλούν όλο το τάγμα των στρατιωτών. Όλοι στο πρετόριο, στο διοικητήριο. Όλοι να χλεβάσουν τον Ιησού Χριστό. Του φορούν μία πορφύρα, ένα ένδυμα βασιλικό, να μοιάζει για βασιλιάς. Αλλά ο Χριστός, αγαπητοί αδελφοί, σε μας θα μας δώσει ημάτια λευκά και καθαρά για το γάμο του αρνίου. Η γυναίκα, λέει, ετοίμασε αυτήν και δόθη εις αυτήν να ενδυθεί βύσσινο καθαρό και λαμπρό. Πότε δόθηκε το βύσσινο? Όταν η γυναίκα ετοίμασε τον εαυτό της. Άρα η ετοιμασία είναι δική μας και μετά έρχεται η επιβράβευση του Κυρίου, αγαπητοί αδελφοί, να μας ενδύσει με ημάτια λαμπρά και καθαρά για το γάμο του αρνίου.
ευχαριστούμε τον Κύριο, και πλέκουν ένα ακάνθινο στεφάνι. Ακάνθινο στεφάνι, το οποίο είχε αγκάθια σκληρά. Καθώς το φορέσανε στον Κύριό μας, τρέχει το αίμα από αυτά τα καρφιά, αλλά ο Χριστός, αγαπητοί αδελφοί, μας χαρίζει αμαράντινο στεφάνι. Ευχαριστούμε τον Κύριο, να μην χάσει κανείς το στέφανο το οποίο του χάρισε ο Κύριος. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Τι χαρίζουν οι άνθρωποι και τι χαρίζει ο Ιησούς Χριστός. Και αρχίζουν να τον χαιρετάνε, να τον περιπέζουν, να τον περιγελάνε, να τον εμπτύουν. Ένα φοβερό και αποκρουστικό φαινόμενο. Έχεις βρεθεί σε αυτή την κατάσταση, και όμως ο Χριστός αντέχει. Δεν λέει λόγο. Κρατάει την ειρήνη του, την αγάπη του, την πραότητά του. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Έχω σταθεί μάρτυρας σε ένα γεγονός στο σχολείο, πήγαινα 5η Δημοτικού, και στην 6η πήγαινε ένας μαθητής, το πιο δυνατό παιδί του σχολείου, ψηλός, γεροδεμένος, δεν ήταν καλός μαθητής, δεν διάβαζε. Βέβαια δεν ήταν μόνο αυτός, αλλά έρχεται η μητέρα στο σχολείο, συζητάει με τον δάσκαλο και προσπαθεί να πείσει με ανορθόδοξο τρόπο το δάσκαλο το παιδί να μάθει να διαβάζει, να είναι καλός μαθητής. Και βέβαια συμφωνεί και ο δάσκαλος, και η εποχή ήταν περίοδος, εποχή του 70, περίοδος του 71, κάπου εκεί. Και πείθεται και ο δάσκαλος και λέει να περάσει όλο το σχολείο, τότε ήμασταν 110 παιδιά, να περάσει όλο το σχολείο και να φτύσει το παιδί μου. Και συμφωνεί και ο δάσκαλος. Και τότε το παράξενο ήταν ότι οι καλύτεροι του φίλοι το φτύσανε πολλές φορές, πλουσίως. Το παιδί ήταν γεμάτο από φτυσίματα, από πάνω έως κάτω, έβαζε τα χέρια του μπροστά να προστατευτεί από τα φτυσίματα. Ένα φαινόμενο αποκρουστικό. Γελιοποίησης πλήρης. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Ποιος τώρα, αγαπητοί αδελφοί, στο Γολγοθά, ποιος είναι τελευταίος? Ο Χριστός έγινε τελευταίος. Ο πρώτος, αλλά έγινε έσχατος πάντων, ως περικάθαρμα. Και όπως λέει ο Απόστολος Παύλος, ως περικαθάρματα του κόσμου τούτου. Σκύβαλο πάντων. Ο Χριστός τα υπομένει. Και τα υπομένει από αγάπη προς τον άνθρωπο. Καταφρόνησε την εσχήνη όλα αυτά. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Βεβαίως η μάνα δεν κατάφερε τίποτα, το παιδί παρέμεινε ένας μέτριος μαθητής, αμελής, πήγε μέχρι τη Δευτέρα Γυμνασίου, δεν την έβγαλε, τελείωσε, αλλά προσπαθεί εδώ ο διάβολος να κάμψει το Χριστό, να αντιδράσει ο Χριστός και να πει όχι, δεν πάω, να διεκδικήσει το δίκαιο του. Δεν διεκδικεί το δίκαιο του Ιησούς Χριστός, αγαπητοί αδελφοί, αλλά υποτάσσεται στη δικαιοσύνη του Πατέρα του Ουράνιου. Η γάπη σας δικαιοσύνη και μίση σας ανομία. Δια τούτο ο Θεός σου σε έχρισε με έλεον αγαλιάσεως υπέρ τους μετόχους σου. Αγάπησε τη δικαιοσύνη του Θεού. Μα είναι δύσκολη η δικαιοσύνη του Θεού. Να με αδικούνε και να μην μιλάω. Να με εμπτύουν ως περικάθαρμα. Ναι, αλλά αυτό έχει μεγάλη δόξα. Θα φέρει στη δόξα πολλούς ιούς. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Αφού τον ενέπαιξαν, εξέδεσαν από αυτόν την πορφύρα, του φόρεσαν τα ημάτια αυτού, και ο Χριστός, καθώς πορεύεται προς το Γολγοθά, τον έχουν φορτώσει στο σταυρό, κουρασμένος, γονατίζει κάτω από το σταυρό του. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Υπάρχει το ενδεχόμενο ο αδελφός σου να γονατίσει κάτω από το σταυρό. Έχει ένα σταυρό καθένας. Κάποιοι έχουν μεγάλο σταυρό. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Τότε χρειάζεσαι ένα Κυριναίο. Του φορτώσανε το Κυριναίο, τον αγκαρέψανε, του φορτώσανε το σταυρό, δεν διαμαρτύρεται, δεν τον πετάει, θα τον πάει μέχρι το Γολγοθά. Είσαι διατεθειμένος να φορτωθείς το σταυρό του αδερφού σου? Πόσο είσαι και πόσο είμαι? Εδώ είναι, αγαπητοί αδελφοί, όλο το Ευαγγέλιο. Αλλήλων τα βάρη βαστάζετε και τότε και ούτω εκπληρώσατε τον νόμο του Ιησού Χριστού. Σεις οι δυνατοί βαστάζετε τα ασθενήματα των αδυνάτων. Χρεωστούμε
να βαστάσουμε τα ασθενήματα των αδυνάτων. Ο άλλος είναι άνεργος, είναι ασθενής ψυχικά, οι χειρότερες ασθένειες, σωματικά, δυσκολίες και προβλήματα. Αυτό τον έσχατο καιρό ο Κύριος θέλει να σταθούμε κυριναίοι στον αδερφό μας. Όχι με ανάταση δακτύλου να τον κατηγορήσεις, να τον συγχωρέσεις, να τον αγαπήσεις, να τον αγκαλιάσεις. Μα έχει απόσταση ο άλλος από εμένα. Γίνε γέφυρα ανάμεσα στον εαυτό σου και στον άλλον. Μακάρι οι ειρηνοποιοί, ότι αυτοί θα ονομαστούν, λέει, οι Υιοί του Θεού. Και μας καλεί ο Χριστός να στείλουμε γέφυρα με τους απόμακρους, για να κερδίσεις τον αδερφό σου. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Αυτό, αγαπητοί αδελφοί, είναι όλο το Ευαγγέλιο. Όποιος επιστρέψει ψυχή από την πλάνη, θα σώσει, λέει, ψυχή εκ θανάτου. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Γίνε κυριναίος στον ελάχιστο, στον ανήμπορο, στο φτωχό, στον πληγωμένο, και άσε την ανάταση του δακτύλου. Ο Θεός ξέρει τις καρδιές όλων. Ευχαριστούμε τον Κύριο, και μην βγάζουμε συμπεράσματα και μην έχουμε υπόνοιες, γιατί εκεί βασιλεύει ο διάβολος, αγαπητοί αδελφοί. Σου παίρνει μια υπόνοια, αλλά δεν είναι έτσι όμως. Ο διάβολος προσπαθεί να διαφθείρει το έργο του Θεού. Προσπαθεί να το καταστρέψει. Αλλά η θέση μας, αγαπητοί αδελφοί, είναι να βοηθήσουμε. Εκεί είναι η αγάπη του Θεού, το έλεος του Θεού. Εκεί είναι ο Χριστός. Όταν σηκώνεις το βάρος του αδελφού σου, έρχεται μια χαρά Πνεύματος Αγίου. Γεύεσαι το Θεό εκείνη τη στιγμή. Για μένα, παιδί μου, το κάνεις. Ευχαριστούμε τον Κύριο, αγαπητοί αδελφοί. Όλο το Ευαγγέλιο είναι εδώ, αγαπητοί αδελφοί. Να σηκώσουμε το σταυρό του αδελφού που δεν μπορεί, είναι πεσμένος, είναι αποκαμωμένος. Να σταθούμε καλοί Σαμαρίτες. Μια φορά ένας αδελφός ήταν σε μεγάλη δυσκολία, περνούσε πάρα πολύ δύσκολα και βλέπει το βράδυ ένα ποιμένα, πήγαινε το πίμνιο και πίσω ένα προβατάκι αδύνατο, καχεκτικό, έπεσε κατά γης κάτω. Σταματάει ο Κύριος την πορεία του ποιμνίου, πάει στο τέλος, παίρνει αυτό το προβατάκι και το βάζει στους ώμους του και λέει, αυτό το προβατάκι ήμουν εγώ. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Έτσι ο Χριστός, αγαπητοί αδελφοί, θέλει όλοι ο ένας να υπηρετεί τον άλλον. Μια εκκλησία που υπηρετεί, αυτή είναι την εκκλησία, θα την ευλογήσει ο Κύριος. Εκ τούτου θέλουν γνωρίσει οι άνθρωποι ότι είσαστε μαθητές μου εκ της αγάπης, όχι εκ των προφητιών, όχι εκ των θαυμάτων. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Η αγάπη, αγαπητοί αδελφοί, είναι η υπερέχουσα οδός. Και έτι υπερέχουσα οδός σας δεικνύω, η οποία αγάπη μας εισφίγγει, δεν μας απομακρύνει, και η οποία αγάπη καλύπτει πάντα τα σφάλματα. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Καλούμαστε να καλύπτουμε τις αδυναμίες των αδελφών. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Και φέρωση αυτόν εις τόπον Γολγοθά. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Και από το Γολγοθά πρέπει να περάσει ο κάθε άνθρωπος που θέλει να σωθεί, αγαπητοί αδελφοί. Όχι να πάω στην Τίνο, όχι να πάω στο Βουλκάνο. Πήγαμε και στο Βουλκάνο. Είχα πάει 2 φορές όταν είχα απολυθεί από στρατιώτες. Τη μία φορά μου κίνησε και η μύτη αίμα και αναρωτιόμουν μέσα στην ταλαιπωρία, νηστική. Ανεβήκαμε το βουνό 1 ώρα, να κατεβούμε την επόμενη μέρα πάλι 1 ώρα. Ήμουν κάτω από ένα δέντρο. Αυτό γινόταν 1 χρόνο πριν με αναγεννήσει ο Κύριος και έλεγα Θεέ μου, τι είναι αυτό το θέλημά σου. Είχα ερωτήματα. Είχα δει γυναίκα να πηγαίνει γονατιστή, να ανεβαίνει πάνω στο βουνό. Πώς θα ανέβεις, με κοφτερές πέτρες. Έχουμε ανάγκη, αγαπητοί αδελφοί, στο Γολγοθά να ατενίσουμε και να εντρυφήσουμε. Ο Γολγοθάς είναι τόπος για μας ευλογίας. Τόπος κατεσχήνης όμως για τον Ιησού Χριστό.
αλλά και για τον Κύριο είναι τόπος ευλογίας, γιατί γέννησε όλους εμάς. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Η αγάπη ξεχνάει τους ονειδισμούς. Απέβλεπε στη δική μας σωτηρία. Τόπος θείων γεννήσεων. Το μεευτήριο στο Γολγοθά γεννάει ψυχές. Το πρώτο μεευτήριο ανά τους αιώνες. Έχει σπάσει ρεκόρ σε γεννήσεις. Και τα μεευτήρια συναγωνίζονται. Εμείς είχαμε λέει 1000 γεννήσεις. 3.000 εμείς οι άλλοι. Ο Χριστός έχει εκατομμύρια γεννήσεις. Μας εγέννησε με πόνους. Και εδώ του δώσανε να πιει ίνον με μειγμένο, λέει, με σμύρνα. Ήταν ένα αναισθητικό για να μην πονάει. Αλλά ο Χριστός, αγαπητοί αυτοί, δεν το πήρε. Ήθελε να πονάει. Να μας γεννήσει με πόνους, για να είμαστε ο καρπός του πόνου Του. Είσαι ο καρπός του πόνου του Χριστού. Δεν θα σε αφήσω, δεν θα σε εγκαταλείψω έως η τελεία του αιώνος. Επί των παλαμών μου σε έχω ζωγραφίσει, να καταλάβουμε την αγάπη του Κυρίου, η οποία είναι τελεία, και αγαπήσανε τους ειδικούς Του, μέχρι τέλος αγάπησε Αυτός. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Και διεμερίζονται τα ημάτια Αυτού, έβαλον κλήρον επ' αυτά τι έκαστος θα λάβει. Και καθώς, αγαπητοί αδελφοί, πάνω στο Γολγοθά υπάρχουν δύο ληστές, οι οποίοι είναι σταυρωμένοι, οι οποίοι στην αρχή ονείδιζαν τον Χριστό, αλλά η σταύρωση του Ιησού Χριστού, η συμπεριφορά του Χριστού αλλάζει τον ένα ληστή. Του αλλάζει το μυαλό. Γιατί ο Χριστός δεν αντιμιλάει, δεν διαμαρτύρεται? Τον φώτισε το Πνεύμα το Άγιο. Η σταύρωση του Χριστού κερδίζει τον ένα ληστή. Και οι δύο ληστές στάθηκαν πολύ κοντά στη σωτηρία. Δεν σώζονται και οι δύο. Τα ίδια βλέπανε και οι δύο. Τα ίδια ακούγανε και οι δύο. Ο ένας σπάει η καρδιά του και λέει, ουδέ το Θεό δεν φοβείς εσύ? Γιατί όλος έλεγε, αν είσαι ο Χριστός, σώσε τον εαυτό σου και εμάς. Και λέει ο ένας ληστής, ουδέ τον Θεό δεν φοβείς εσύ, ως είσαι εν τη αυτή καταδίκη. Και από το φόβο του Κυρίου, αγαπητοί αυτοί, αρχίζει η σωτηρία. Εμείς μεν δικαίως, διότι άξια τον όσο επράξαμε, απολαμβάνουμε, δίκαια είμαστε εμείς εδώ. Αναγνωρίζει την αμαρτωλότητά του. Είμαστε αμαρτωλοί και απολαμβάνουμε δίκαια. Αυτός όμως ουδέν άτοπο έπραξε, αναγνωρίζει την αγιότητα του Ιησού Χριστού. Πώς άλλαξε, αγαπητοί έφη? Η σταύρωσή μας θα αλλάξει τους ανθρώπους. Θα δούνε την έκρωση του Ιησού Χριστού. Θα περιφέρομαι την έκρωση του Χριστού και θα πούνε οι άνθρωποι διαφορετικοί, ευλογημένοι, συγκροτημένοι, ενδεδειμένοι με Χριστόν. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Και λέει, μετά κάνει μια προσευχή, Κύριε, μνήσθη τίμω όταν έσαι τη βασιλεία σου. Και του λέει ο Χριστός, αλήθεια σου λέγω, σήμερα θα είσαι στον παράδεισο. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Και τώρα ο πονηρός συνεχίζει τον αγώνα για να κατεβάσει τον Χριστό από το Σταυρό. Μέχρι τελευταία στιγμή προσπαθεί να τον κατεβάσει από το Σταυρό. Ο αχαλών των ναών και δια 3 ημερών οικοδομών κατάβα από το Σταυρού για να πιστέψουμε. Αυτό δεν έκανε ο Χριστός, το οποίο πρόκειται να κάνει. Αν κατεβεί θα πιστέψουμε. Μα δεν πίστευσες, αρχιερέα, γραμματείς και φαρισαίοι, δεν πιστέψατε όταν ο Χριστός ανέστησε τον Λάζαρο, που ήταν 4 μέρες νεκρός. Δεν πιστέψατε όταν ανέστησε το παιδάκι της χήρας στην Αΐν. Δεν πιστέψατε όταν ανέστησε την κουρούλα του Ιαΐρου. Θα πιστέψετε τώρα? Τώρα που ο Χριστός μένει να αναστηθεί και θα αναστηθεί, θα πιστέψετε? Δεν θα πιστέψουν, αγαπητοί έφοι. Είναι λόγια του διαβόλου. Θέλει να κατεβάσει το Χριστό από το Σταυρό, αλλά ο Χριστός μένει επί του Σταυρού. Η νίκη είναι επί του Σταυρού. Όσοι εσταύρωσαν τη σάρκα, όμου με τα πάθη και τις επιθαμίες, ούτε είναι του Χριστού. Γιατί υπάρχουν, λέει στη Φιλιππισίους, και οι εχθροί του Σταυρού του Χριστού, ήτινες εργάζονται τη σάρκα, φρονούσι τα επίγεια, εχθροί του Σταυρού του Χριστού. Θυμώδης, οργήλος, ασεβής, υπερήφανος. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Και όλα τα έργα της σαρκός, αγαπητοί αυτοί, τι μαρτυρούνε?
ότι ο άνθρωπος δεν είναι σταυρωμένος. Η νίκη έρχεται δια του Σταυρού. Και τότε, αγαπητοί αδελφοί, η σταύρωση του Ιησού Χριστού εσκοτίστη, λέει, ο ήλιος. Η γη σύεται, έγινε σεισμός και τα μνημεία ανοίχθησαν. Μαρτυρεί το σύμπαν ότι αυτό γίνεται ένα σπουδαίο γεγονός. Η γη σύεται με τη σταύρωση του Ιησού Χριστού. Η γη σου σύεται. Τα οικοδομήματα μέσα μας που έχουμε χτίσει, τα είδωλα σύονται με τη σταύρωση του Ιησού Χριστού. Δονείται η καρδιά μας, σπάει η καρδιά μας όπως έσπαγε στην αρχή. Δεν σπάει, αγαπητοί αδελφοί. Όταν ερχόμαστε στην παρουσία του Κυρίου, να μην βάζουμε το κεφάλι κάτω, αλλά να θυμόμαστε και να ανανεώνουμε την πίστη μας. Δεν ήταν υποχρέωση του Χριστού να πεθάνει. Να φέρουμε τα γεγονότα αυτά της σταυρώσεως και η καρδιά μας πάντοτε να σπάει και να εκχέονται αρώματα από την καρδιά μας. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Ο ήλιος εσκοτίστη με τη σταύρωση του Ιησού Χριστού. Σκότος εφόλου του προσώπου της γης. Σταυρώνει στο Χριστό, σκοτάδι πλήρως. Και όσοι άνθρωποι σταυρώνουν τον Χριστό, γιατί και σήμερα σταυρώνουν τον Χριστό, δεν τον θέλουν, αυτοί οι άνθρωποι θα έχουν σκοτάδι. Μέγα σκοτάδι. Το επόμενο σημείο, ανοίχθησαν μνημεία και βγήκανε νεκροί και εμφανίστηκαν σε πολλούς. Η σταύρωση έφερε την Ανάσταση. Είσαι σταυρωμένος, θα αναστηθείς από τους νεκρούς και οι ζώντες θα αρπαχθώσει εν εφέλες εις απάντηση του Κυρίου στον αέρα. Άλλο σημείο στη σταύρωση, το καταπέτασμα εσχίστη εις δύο, γκρεμίστηκε. Εκεί που έμπαινε ο αρχιερέας, τώρα μπορεί να μπει οποιοσδήποτε να πάει στα Άγια των Αγίων και να βρεθεί μπροστά στο θρόνο της χάριτος του Ιησού Χριστού. Ας πλησιάζουμε με τα παρησίας στο θρόνο της χάριτος του Ιησού για να βρούμε έλεος εν καιρό χρείας. Τώρα αλλάζει η ιεροσύνη. Γκρεμίστηκε η Λεβιτική ιεροσύνη. Τώρα έχουμε νέα ιεροσύνη κατά την τάξη Μελχισεδέκ. Τώρα μπορούμε να πάμε κατευθείαν στον Πατέρα μέσω της θυσίας του Ιησού Χριστού. Διότι ο Χριστός, λέει, έχει αμετάθετο την ιεροσύνη. Δεν μπορούσαν το αίμα ταύρων και μόσχων να καθαρίσει εμάς από την αμαρτία. Και οι ιερείς και οι αρχιερείς έπρεπε να θυσιάσουν θυσίες για τις αμαρτίες του εαυτού τους. Αλλά τώρα μας εχαρίστη ο αρχιερέας, ο Μέγας, αμίαντος, καθαρός, Άγιος, ο οποίος μία φορά πρόσφερε θυσία και τελειοποίησε διαπαντός τους αγιαζομένους. Ευχαριστούμε τον Κύριο, αγαπητοί αδελφοί. Και ο εκατόταρχος, καθώς βλέπει το γεγονός, αναφωνεί αληθώς ούτως ή το Υιός Θεού. Βλέπει να σύεται η γη, ο ήλιος σκοτίζεται, μνημεία ανοίχθησαν, το καταπέτασμα του ναού σχίζεται. Κάτι συμβαίνει, ο Θεός συμμαρτυρεί σε αυτή τη θυσία. Σε αυτή τη θυσία οι μαθητές είναι κρυμμένοι. Εκτός του Ιωάννη, ο οποίος ήταν παραδίπλα, αλλά υπάρχουν γυναίκες από μακρόθεν, οι οποίες παρατηρούσαν τα γεγονότα. Παρατηρούν τη σταύρωση του Ιησού Χριστού. Παρατηρούν τα πάθη του Ιησού Χριστού. Δεν είναι κρυμμένες. Όταν είσαι κοντά στα πάθη του αδελφού σου, θα δεις πρώτος την Ανάσταση. Ο Χριστός φανερώθηκε πρώτα στις γυναίκες, οι οποίες είναι κοντά στα πάθη του Χριστού και οι οποίες γυναίκες έχουν αρώματα, έχουν ετοιμάσει αρώματα την ημέρα της Αναστάσεως του Ιησού Χριστού. Θέλουν το Χριστό και νεκρό. Έχεις αρώματα, έχω αρώματα. Όταν ο Χριστός δεν ακούγεται, όταν δεν φαίνεται, όταν δεν μιλάει, δεν απαντάει, οι γυναίκες αυτές έχουν αρώματα και τότε. Αυτές οι γυναίκες είναι άξιες για το Θεό να δούνε πρώτες, να πάρουν το μήνυμα της Αναστάσεως πρώτες. Ευχαριστούμε τον Κύριο, κοντά στα πάθη του αδελφού μας.
είμαστε κοντά στα πάθη του Ιησού Χριστού. Και μετά έπεται η φανέρωση της Αναστάσεως του Ιησού Χριστού. Ο Θεός να ευλογήσει. Αμήν.